για τη φιλοξενία που μας είχε. Πιστεύω ότι και στο πρώτο παιχνίδι είχαν πολύ καλή φιλοξενία η ομάδα της Δόξας. Για το παιχνίδι μπορώ να πω ότι ήρθαμε να παίξουμε με μια ομάδα με πολύ μεγάλη ιστορία, σε ένα γήπεδο ποδοσφαιρικό που το χαρακτήριζα. Μπορώ να πω ότι στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα μου δεν ήταν καθόλου καλή. Στη συνέχεια, στο δεύτερο ημίχρονο, όπως και στο πρώτο, προσπαθήσαμε να περιορίσουμε τα ατού της δράμας. Νομίζω ότι το καταφέραμε. Με μια ευκαιρία, αν δεν κάνω λάθος, της Δόξας στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο οδηγήσαμε το παιχνίδι εκεί που πραγματικά θέλαμε εμείς. Κάναμε κάποιες ευκαιρίες. Στο τελευταίο πεντάλεπτο, αν δεν κάνω λάθος, 3-4 φορές βγήκαμε στην αντεπίθεση. Λίγο η απειρία των παικτών, λίγο η βιασύνη. Δεν μπορέσαμε να κάνουμε ένα γκολ και να φύγουμε νικητές από αυτό το παιχνίδι. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από την προσπάθεια των παιδιών. Θέλω να τους δώσω συγχαρητήρια. Όπως να δώσω συγχαρητήρια και στους ποδοσφαιριστές της Δόξας, γιατί νομίζω έγινε ένα δυνατό, καλό παιχνίδι, αλλά σε αρνητικά πλαίσια. Και εύχομαι και τον κύριο Βασιλακάκη και την Δόξα Δράμας να έχει καλή συνέχεια και να πετύχει η ομάδα τους στόχους που έχει θέσει από την αρχή της χρονιάς. Αυτά. Ερωτήσεις? Καμία. Αλλάξτε λίγο θέση, κύριε Βασιλακάκη. Ξέραμε ότι είχαμε μια δύσκολη αποστολή σήμερα απέναντι σε μια ομάδα σφιχτή, προσπαθεί να περιορίσει χώρους και να παίξει τον ευνηδιασμό, αυτό που λέω ενισχυμένη άμυνα με επιθέσεις. Όπως ξέρουμε, αυτές οι άμυνες για να τις διασπάσεις χρειάζεται πολύ καλή ποιότητα. Χρειάζεται ηρεμία, χρειάζεται γρήγορο παιχνίδι, ώστε ο αντίπαλος να μην προλαβαίνει να κλείνει τους χώρους, έτσι ώστε να το βρεις ανοιχτό σε κάποια φάση και να δημιουργήσεις προϋποθέσεις να πετύχεις ένα γκολ. Πιστεύω ότι δεν μπήκαμε καλά στο παιχνίδι. Επίσης πάλι είχαμε τη μεγάλη ευκαιρία στο πρώτο γύρο με τον Χρήστο του Θεού της εκεί. Τα πράγματα θα ήταν τελείως διαφορετικά. Το δεύτερο μέρο προσπαθήσαμε να αλλάξουμε. Και μιλήσαμε μέσα με τα παιδιά ότι πρέπει να είμαστε ήρεμοι, να είμαστε ψύχρεμοι, να μην εκνευριζόμαστε είτε από τους αντιπάλους είτε από τις αποφάσεις του διαιτητή και να παίξουμε αυτό το ποδόσφαιρο το οποίο παίζαμε όλο αυτό το διάστημα. Προσπαθήσαμε, βγάλαμε τη μεγάλη φάση, βέβαια δεν έγινε το γκολ. Προσπαθήσαμε να μην παρασυρθούμε από το παιχνίδι του αντιπάλου που έπαιζε ένα παιχνίδι πολύ το πήγαινε στη δύναμη, στο ψηλό παιχνίδι, γιατί έχει ψηλά παιδιά. Δυστυχώς όμως δεν καταφέραμε να πάρουμε το αποτέλεσμα που θέλαμε, που ήταν η νίκη. Από εκεί μετά δεν μπορώ παρά να δώσω συγχαρητήρια στα τα παιδιά για όλη αυτή την προσπάθεια που κάναν όλο αυτό το διάστημα. Αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Μπορεί ο κόσμος να μην είναι ευχαριστημένος σήμερα. Γιατί η εικόνα μας στα προηγούμενα παιχνίδια ήταν πάρα πολύ καλή, ειδικά εδώ στην έδρα μας και εκτός έδρας. Και πολλές φορές είχαμε αδικηθεί από τους βαθμούς που δεν πήραμε. Αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε, να συνεχίσουμε τη δουλειά μας, την προσπάθειά μας, έτσι ώστε να τελειώσουμε αξιοπρεπώς το πρωτάθλημα. Θέλω να σταθώ όμως σε ένα σημείο. Δεν ξέρω, οι αποφάσεις του διαιτητή πολλές φορές επηρεάζουν μια κατάσταση. Νομίζω ότι δεν μιλάω τώρα για τα ράουτ ή για τα φάουλ, αυτά είναι αντίληψη του διαιτητή, αλλά ήταν οφθόρμα πολύ φανερό ότι έπρεπε να δώσει όχι μία, δύο κόκκινες κάρτες στον ποδοσφαιριστή του Τερνάμου, τον Νόμο. Μία του τραβούσε το περιφερείδι ενώ έχει κίτρινη κάρτα 15 μέτρα και το έδωσε Αράντου για να δικαιολογήσει την απόβασή του και η άλλη ήταν όταν σταμάτησε μπροστά στην μπάλα και δεν άφησε να εκτελέσουμε το φόρο. Πιστεύω ότι αυτό το ίδιο το γήπεδο, μόνο αυτό δεν το ίδιο. Τέλος πάντων, έτσι πήρε την απόβαση, το οποίο πιστεύω ότι επηρέασε όμως και όλη την εξέλιξη του παιχνιδιού. Διαφορετικά να παίζει με 10 και διαφορετικά να παίζει με 1. Δεν σταματάμε εκεί όμως, συνεχίζουμε. Καλή συνέχεια στην ομάδα του Τερνάβου, καλή συνέχεια στον Άγγελο. Στη δουλειά που διάλεξε να κάνει να έχει επιτυχίες πάντα.
Κουράγιο. Να είστε καλά όλοι. Ερωτήσεις. Καμία. Κύριος Καραγιάννης. Μισό λεπτό. Τώρα έχουμε κάτι, Γιώργο. Καθίστε εκεί. Κύριε Καραγιάννη, πείτε και το όνομά σας για να το εγγράψετε. Πέστε Καραγιάννης. Ηλίας. Καραγιάννης Ηλίας. Πάμε. Γεια σας, από μένα. Σήμερα ήρθαμε να παίξουμε σε μια δύσκολη έδρα, το ξέραμε αυτό. Προετοιμαστήκαμε όλη τη βδομάδα πολύ καλά για αυτό το παιχνίδι. Πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να πάρουμε κάτι από αυτό το παιχνίδι παραπάνω από αυτό που πήραμε σήμερα. Στο τέλος είχαμε 2-3 ευκαιρίες. Αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Το μόνο που πρέπει να πω είναι συγχαρητήρια στους συμπαίκτες μου, συγχαρητήρια στην ομάδα του Δεύτερου Δράμου και να έχουμε καλή συνέχεια. Καλησπέρα και από μένα. Όνομα επίθετο. Μοσχάκης Γιώργος. Εγώ πιστεύω σήμερα ότι δεν κάναμε το παιχνίδι που θα θέλαμε, αλλά είχαμε την πρωτοβουλία των κινήσεων. Όπως και ο προπονητής μου είπε, είχαμε τη μεγάλη φάση στο πρώτο ημίχρονο που θα άλλαζε την πορεία του αγώνα. Στο δεύτερο πιστεύω ότι μπήκαμε καλά και εκεί είχαμε μια μεγάλη φάση. Βέβαια στο τέλος ανοιχτήκαμε και θα μπορούσαμε να είχαμε δεχτεί και γκολ. Αλλά πήραμε το ρίσκο γιατί χρειαζόταν να πάρουμε τους βαθμούς σήμερα. Πιστεύω ότι στη συνέχεια θα το πάμε καλύτερα. Πώς νιώθεις με τη φανέλα του Ζάψης μετά από 2 χρόνια? Για μένα είναι μια ευχάριστη στιγμή να παίζω σε αυτό το γήπεδο και σε αυτή την ομάδα. Άλλη ερώτηση. Τέλος.